Βλέψιμο διαμαρτυρήθηκε για φάουλ στον πάγκο του Ολυμπιακού Κασαμίας. Πάρα πολύ γρήγορος, δείχνει, βρίσκει την εξτρά πάσα, συγγνώμη, και ο Γιάννης. Προβολισμένος στη γωνία. Ναζαλής, αστόχησε, έχει συνέχεια. Γίνεται διάμεσος κρίκος για τον Καζαμία. Τους πάει να τελειώσει τη φάση, όχι. Αφήνει στον Γιαννίκο για την ισοφάριση. Συνέχεια ίσως να γίνει και φάουλ του νοσοκατευτές. Σε πρωτογενή ενθουσιασμό, ο οποίος άργησε να εκδηλώσει επίθεση. Καζαμίας βλέπει τον Γιαννίκο στους τριών πόντων. Θέλουν χρόνο οι κίτρινοι για να πάρουν μπρος. Ο Γιαννίκος πατάει πολύ ωραία και θα ευστοχίσει. Τριών πόντων από τον Πουλίδα. Αύριο των χθεσινών, επαμεινώντας μπάλα μακριά, ο Γιαννίκος με το καλό του χέρι το αριστερό στο 6. Ο Πουλίδας με τον Γιαννίκο συνδυάζονται, είναι στην επίθεση ο Άρης, ο Πατεράκης ακόμα επαμεινώντας ο Κασαμίας υπέλεγε για τον Κότσο Ανδρέα και Σαμίδη. Στην πρώτη επίθεση του Άρη, ο Πουλίδας από την γωνία. Σου τριών πόντων. Μπλοκάδο και Πουλίδα, τσαμτσίρασε πάνω μπροστά. Γιαννίκος, ο Καρτώνας για τον Παπα-Νικολάου, κόβεται από τον Γιαννίκο. Βιάζεται ο Άρης. Μάλιστα θα πάρει ωραία τα βήματα, θα δει τον Τζακφίρα. Πολύ ωραία. Ήταν καλύτερη σε όλη την αναμέτρηση. Ο Καζαμίας βλέπει ωραία τον Κασιανόπουλο που Προσποιήθηκε, είδε ελεύθερο. Ο επαμεινώντας, αλλά το αριστερό του λέει δεν ήταν καλό. Υπό την πίεση βέβαια του αντιπάλου. Κλέβει τώρα ο Άρης, θα πάει στον συνδυασμό. Ωραίο τελείωμα από τον Γιαννίκος rebound. Καλάθι 64-63. Η επίθεση του Άρη Καζαμίας ανοίγει πολύ ωραία την άμυνα του Παναθηναϊκού. Βλέπει στη γωνία τον Κοτσαποκίδη, ο οποίος ξανά σκαράρει με. Αναγυρνάει, φτάνει στον Γιαννίκο που το βρίσκει. Γιαννίκος με το αριστερό στον Φωτιάδη. Και πάλι ο Κασιάνος καλάθι, όχι. Έρχεται ο Γιαννίκος να κάνει. Ο οποίος θα πάρει νέο τρίποντο και θα δικαιωθεί. Χαμηλά η μπάλα και στον επαμεινόντα του πάντα το Πατεράκι. Από τον Γιαννίκο διορθώνω, βάζει καλάθι 68-70. Αντσόνη, ο Καρτώνας, ο Παπουλάτος, Μανολιτσάκης, κόβεται
από τον Γιαννίκος 5-2. Η μπάλα φτάνει στο Γιαννίκο, από εκεί στον Καζαμία. Γιαννίκος από τον Τσαχτσίρα για 3. Του Άρη. Γιαννίκος. Αφήνει το Άρη τον Παπαδότα, αλλά συνέχεια ο Νίκος. Μάτσα αρχίσει, ωραία η πάσα, το Πατεράκης θέλει. Θα σου κάνει μαθηματικά τρεις. Άστοχος, υπάρχει θετικό του μεταλλοπή. Ο Γιαννίκος τελειώσει τη φάση. Του 60-58. Σαβράκη χωρίς ουσία όμως. Βλέπουμε κάποιες φάσεις με κακό βάσκετ. Εδώ όμως ο Άρης
Shot is good. Timeout Falcons. Game final score 75-74.